Γεια σας, καλώς ορίσατε σε ένα ακόμη βίντεο και θα παίξουμε Aqualand Water Park στο Roblox. Ξεκινάμε. Μαγιό δεν φοράμε, έχουμε αυτά. Και έχω πάρει και το, άμα το έχετε παίξει αυτό το παιχνίδι, έχω πάρει και το Game Pass για την Kamikaze, που είναι, δηλαδή είναι με Robux αυτό. Θα σας το δείξω φυσικά στο τέλος, για να δείτε πως είναι, άμα δεν το έχετε δει. Το άλλαξαν ρε αυτά. Είχα μπει, σε αυτό δεν έχω μπει πρώτη φορά, έχω μπει περισσότερες φορές, αλλά δεν έχω κάνει βίντεο. Τώρα θα ξεκινήσουμε αυτές. Μπαίνουμε. Κλείνει αυτό. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Δείτε. Αρχίσαμε με κολλήματα ρε φίλε, για ξαναπάμε. Άλλη η πρώτη. Έλα, κλείστη. Ελπίζω να μην κολλήσω. Έλα, μην κολλήσω τώρα. Και είναι η πρώτη. Δείτε. Θα κόλλησα. Ωραία, τώρα υπάρχουν και άλλες νερουτσουλήθρες. Για πάμε. Οπα, τούμπαρε. Να, αυτή είναι η και παίρνεις εδώ έτσι φόρα και βγαίνεις στο νερό. Μην το βλέπετε έτσι ότι πέφτει η κουλούρα στο νερό. Στην πραγματικότητα, όταν πέφτει σε νερό η κουλούρα δεν βουλιάζει, κάθεται στο νερό. Τώρα επειδή μπορεί να είναι πάνω από 15 λεπτά το βίντεο και δεν θα με αφήσει να το ανεβάσω μάλλον, ξέρω. Κάποιες μπορεί να τις δείξω άμα κάνω και μέρος 2. Να σας δείξω και αυτή και μετά πάμε στο επόμενο. Κοιτάξτε, δεν θα σας τη δει. Δεν θα δείξω όλες τις νερουτσουλήθρες επειδή δεν θα προλάβω. Απλά οι ίδιες είναι, απλά είναι σε διαφορετικό ύψος. Θα κάνω αυτή και μετά αυτή. Δηλαδή θα τις κάνω μία-μία, όχι που είναι εδώ δύο. Περιμένετε να κάνω. Τώρα πάμε εδώ πάνω δηλαδή. Θα κάνουμε αυτή. Ωραία, τώρα αλλάζουμε νερουτσουλήθρα και πάμε στην Black Hole, που σημαίνει στα ελληνικά μαύρη τρύπα. Ωραία, πάμε. Εδώ φαίνεται, επειδή είναι παιχνίδι. Στην πραγματικότητα όχι. Ενώ δηλαδή το μαύρο φαίνεται. Λοιπόν, τώρα πάμε στην Pink Monster. Να σας δείξω αυτή πρώτα. Πάμε να σας δείξω αυτή πρώτα λίγο. Είναι με δύο κουλούρες που σε βγάζει. Και όλο το μωρέ. Ωραία, φίλε. Αυτή ήταν η νερουτσουλήθρα. Τώρα πάμε γιατί είχε και κάτι ένα. Όχι, στην Pink Monster ήμασταν. Πάμε. Να, το Match Race. Δείτε πως είναι αυτό. Εδώ, πατώς. Και βγαίνουν αυτά τα χαλάκια. Και είναι δηλαδή σχετικά αγώνες. Δείτε. Τι είναι αυτό ρε. Καλά τα κατήκανε.
Έχει κάτι άλλο να δούμε? Δεν θα έχει μάλλον. Ωραία, τώρα πάμε στο Super Slalom. Στο λένε και αυτό. Εδώ. Πάμε. Ωραία. Και πάμε και σε αυτή. Άμα το βίντεο φτάσει 2 likes. Δεν πέταξε έξω από την ερωτσουλήθρα. Άμα αυτό το βίντεο φτάσει 2 likes, κάνουμε και μέρος 2. Πάμε λίγο και στη The Jungle, να το κάνω γρήγορα. Γιατί... Να, δηλαδή αυτή έχει μία φόρα. Πάλι μου τούμπαρε. Μου τούμπαρε και στην άλλη, μου τούμπαρε και εδώ. Η άλλη είναι αυτή η πράσινη που κάναμε. Εντάξει, αυτή είναι. Είμαστε στο The Jungle, πάμε στο Speed Racer και μετά είναι το Tsunami. Tsunami, όχι το κύμα, θα δείτε. Όλο μου τουμπάρει ρε φίλε. Βγήκα και πρώτος. Αλλά τα άλλα χαλάκια δεν είναι βγει ακόμα. Λοιπόν, τώρα πάμε στο Tsunami. Το Tsunami είναι αυτό, δείτε. Είναι με 2 βάρκες. Και η ίδια είναι η φόρα. Και είμαστε στο Tsunami, Jurassic Tubes. Άμεσα να χρησιμοποιήσουμε αυτό για να πάμε πιο γρήγορα. Πάμε σε αυτή. Για να φύγουμε, φεύγουμε. Αλλά σχεδόν, άμα ήταν με φόρα και μας χτύπαγε έτσι, θα μας έβγαζε έξω. Τώρα, επειδή έχουμε λίγο ακόμα χρόνο, να σας δείξω και κάποιους που δεν σας έδειξα. Στο ίδιο είναι μέρος. Στο ίδιο μέρος είναι. Δηλαδή αυτές. Αυτές δεν σας έδειξα. Αυτή κανονικά έπρεπε να είναι με κουλούρα. Αυτή κανονικά έπρεπε να είναι με κουλούρα. Δεν βγήκα. Έχει κάτι εδώ να δούμε. Α, και μία μπλε. Α, αυτή δοκιμάσαμε. Πού είναι η χάρη. Λοιπόν, πάμε. Α, και μετά θα πάμε σε αυτή την πορτοκαλί. Α, είναι διαφορετικές. Λοιπόν, πήγαμε σε αυτό, οπότε πάμε σε αυτή. Έλα. Ωραία, πάμε και μία γρήγορη στην πορτοκαλί για να σας δείξω την καμικάζι. Αυτή είναι. Ωραία, και τώρα πάμε στην καμικάζι. Αυτό που μου έβγαλε τίποτα, μου λέει απλά ότι το έχω αγοράσει. Κάτι τέτοιο λέει. Να δείτε. 3, 2, 1, 0. Δείτε πόσο γρήγορα πάει.
κολλήσαμε ρε φίλε. Και βγήκαμε. Ωραία. Πάμε πάλι. Λοιπόν, πάμε πρώτα, στο τέλος θα δοκιμάσουμε αυτή που είναι η πιο γρήγορη. Πάμε πρώτα αυτός. Αυτή κάνει κύκλους γύρω από τον πύργο. Έλα. Ωραία, πάμε και στην κίτρινη. Κοιτάξτε, είναι σχετικά πιο μεγάλη από την πράσινη. Δεν ξέρω καν ποια είναι πιο μεγάλη. Λοιπόν, πάμε σε αυτή πρώτα. Πάμε και στην τελευταία. Δείτε εδώ. Περιμένετε να την ξανακάνω, γιατί είναι απαγοήτευση. Λοιπόν, πάμε την πράσινη ξανά, γιατί δεν γίνεται. Έλα, πάμε. Έλα ρε φίλε τώρα πάλι. Καλά, εντάξει. Άμα το δείτε, πολύ γρήγορα. Δηλαδή εύκολα στην πραγματικότητα μπορούσες να φύγεις. Υπάρχει και ένα roller coaster. Αλλά αυτό το roller coaster δεν είναι τίποτα. Δεν είναι με νερό, όπως τα βλέπετε και εσείς. Καλά, δεν να σας το δείξω. Περίμενα. Όλα φτάσαμε. Καλά, εντάξει, δεν είναι κάτι το roller coaster. Άντε να σας το δείξω. Εγώ στην αρχή, όταν πρωτομπήκα σε αυτό το παιχνίδι, νόμιζα ότι ήταν με νερό. Δεν το καταλαβαίνω γιατί το έχει. Έλα ρε φίλε, τώρα μας κόλλησε. Περίμενε. Αυτό ήταν το βίντεο, άμα σας άρεσε like και εγγραφή και τα λέμε στο επόμενο.